Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Σήμερα εξερευνούμε παρέα το μοναδικό δάσος Φρότζου στα όμορφα Ιωάννινα. Μιλάμε για ένα δάσος στο Λίδι, σε έναν από τους ομορφότερους λόφους της Βασίλισσας της Υπήρου. Ένα δάσος όμως απροστάτευτο και επικίνδυνο και συνάμα ανεκμετάλλευτο. Παρ' όλα αυτά όμως, με την επίσκεψή σου σε αυτό το δάσος απολαμβάνεις τη φύση σε συνδυασμό με την καλύτερη θέα των Ιωαννίνων και όλα αυτά σε λιγότερο από 1 χιλιόμετρο έξω από το κέντρο της πόλης. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί κάθε πτυχή αυτού του δάσους και να το περπατήσουμε από τη μία άκρη έως την άλλη. Αυτά είχα να πω εγώ. Καλή σας απόλαυση!